για δανειοδότηση ελληνικού κράτους από Άγγελα Μέρκελ. Όλοι οι Έλληνες που τα πάνε στην Νότια Αφρική για να παρακολουθήσουν το Μουντιάλ θα πρέπει υποχρεωτικά να παρακολουθήσουν και τους αγώνες της γερμανικής εθνικής ομάδας και να ζητοκραυγάζουν με ιδιαίτερο παλμό. Σε περίπτωση κατάκτησης του βαρύτιμου τροπαίου, όλοι οι Έλληνες υποχρεούνται να ξεχυθούν σε δρόμους, πάρκα και πλατείες πανηγυρίζοντας. Αλλιώς δεν σας δανείζουμε. Απαγορεύεται διαρροπάλου η κατανάλωση άλλου τύπου λουκάνικων πλην των γερμανικών. Βλακίες όπως καραμανλίδικα, τζουμαγιάς, χωριάτικα και άλλα αντικαθίστανται με παραδοσιακά γερμανικά βουρτ. Αλλιώς δεν σας δανείζουμε. Οι επερχόμενες προγραμματισμένες εμφανίσεις των Scorpion σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη πρέπει να γίνουν οπωσδήποτε sold out. Έτσι και μείνει έστω και ένα εισιτήριο απόλυτο, δεν σας δανείζουμε. Τέλος, τους παραδοσιακούς ελληνικούς χορούς. Τσάμικα, καλαματιανά και καραγκούνες αντικαθίστανται με παραδοσιακούς γερμανικούς χορούς με τις ανάλογες ενδυμασίες. Έτσι και ξανακούσουμε κλαρίνο και τσαμπούνα, δεν σας δανείζουμε. Απαγορεύεται διαρροπάλου η χορήγηση οποιοδήποτε είδους γάλακτος σε βρέφη και παιδιά. Το γάλα θα αντικατασταθεί με γνήσια γερμανική μπύρα για να μεγαλώνουν τα παιδιά σύμφωνα με τα πρότυπα που μεγαλώνουν και τα παιδιά στη Γερμανία. Έτσι και ξαναγεμίσετε πιπερό με γάλα, δεν σας δανείζουμε. Όλες οι Γερμανίδες που θα επισκεφτούν τα ελληνικά νησιά το καλοκαίρι θα πρέπει να βιώνουν οπωσδήποτε μία ερωτική κορύφωση καθημερινά από γκρι καμάκι. Για το λόγο αυτό θα καταρτιστεί ειδικό ερωτηματολόγιο που θα συμπληρώνεται από τις Γερμανίδες υπηκόους κατά την επιστροφή τους από τις διακοπές. Έτσι και μείνει έστω και μία ανικανοποίητη, δεν σας δανείζουμε. Τέλος, καταργείται από το ελληνικό αλφάβητο το γράμμα ρο και αντικαθίσταται από το ρο. Πρώτον, δεν μπορούμε να το προφέρουμε και δεύτερον, θα έρθει η ελληνική γλώσσα πιο κοντά στη γερμανική παιδεία. Οπότε από εδώ και πέρα, Παπανδρέου, κυβέρνηση, Σπεράντε και Μέρκελ. Έτσι και ξανακούσουμε εγώ, δεν σας δανείζουμε.